Λυπάμαι, κύριε Καράλη. Η τράπεζα έχει επιβάλει αναγκαστική κατάσχεση επί της ιδιοκτησίας σας. Μην τα αφήνεις στο μαγαζί μόνο του, φύγε. Όλα θα πάνε καλά, μην ανησυχείς. Τι μαραφέτη είναι αυτό που έφτιαξες? Κινέζικα είναι. Αν έχετε την καλοσύνη σας παρακαλώ, μην αγγίζετε λίγο. Μόνο αντρικά, γυναικεία δεν έχετε τίποτα. Ένα καινούργιο πόσο κοστίζει? Το φθηνότερο ύφασμα που έχω, κύριε, κοστίζει 110 ευρώ το μέτρο. Τι κάνεις εδώ? Τι ριζιλίκια είναι αυτά? Άντε φύγε από εδώ. Ράβεις νηφικά! Όχι, δεν ράβω νηφικά.